Κύριε Πακά, από τη σκοπιά της τεχνολογίας, ποιο θεωρείτε το μεγαλύτερο στίγμα για τους ελληνικούς τουρισμούς στην επόμενη πενταετία? Υπάρχουν πολλά διάσπαρτα και καθόλου αλληλοσυγκρούμενα συστήματα τα τελευταία χρόνια στον ελληνικό τουρισμό, ιστοσελίδες, εφαρμογές, πάντα εδώ για να πας εκεί. Όλα αυτά πώς μπορούν να ενοποιηθούν και να υπάρχει ένα ενιαίο αποτέλεσμα που θα κάνει εύκολη την απόλαυση και την εμπειρία στον τουριστά σημείο? Αυτό το οποίο θα ήταν πάρα πολύ χρήσιμο, απαντώντας στο τελευταίο κομμάτι του ερωτήματός σας, είναι να υπάρχει μία αλληλοσύνδεση μεταξύ των συστημάτων αυτών. Να φτιάξουμε σε ένα σημείο που να έχουμε μία ενιαία ολοκληρωμένη πλατφόρμα για όλα, πολλές φορές θα μας κάνει να χάσουμε πάρα πολύ χρόνο. Συνήθως, μικροί οργανισμοί έχουν μεγαλύτερη ευελιξία στο να μπορέσουν να κάνουν πράγματα πάρα πολύ γρήγορα. Με την αγαπημένη μου φίλη, με την κυρία Ουδατζή, στο Ολυμπιακό Μουσείο, φτιάξαμε πράγματα κατά καιρούς που ήταν σε επίπεδο πανευρωπαϊκής, αν όχι παγκόσμιας, πρωτοπορίας. Κάναμε ξενάγηση με QR tags πριν ακόμα απαρουσιάσει ο Steve Jobs το πρώτο iPhone. Αρχές του 2006 εμείς, μέσα του 2006 η Apple. Φτιάξαμε το πρώτο ολόγραμμα σε ελληνικό μουσείο, τη Βούλα Πατουλίδου, να βγαίνει στην προθήκη, την αντίστοιχη με τα εκθέματά της στο Ολυμπιακό Μουσείο, όταν αυτό δεν είχε γίνει πουθενά αλλού. Οπότε το να πούμε ότι θέλουμε κάπου να είναι μαζεμένα όλα, εκ των πραγμάτων θα πρέπει να περιμένουμε όλους να το κάνουν αυτό. Κάτι το οποίο κατά τη γνώμη μου είναι χρήσιμο, αλλά δεν είναι αυτό το βασικό. Το βασικό νομίζω είναι να μπορέσουμε οι εταιρείες πληροφορικής σε συνεργασία με τους φορείς να δημιουργήσουμε εμπειρίες. Να μπορέσουμε να ξεφύγουμε από το ότι απευθυνόμαστε στον τουρίστα και να απευθυνθούμε πιο πολύ στον περιηγητή, στον άνθρωπο ο οποίος θέλει να βιώσει, θέλει να μάθει πράγματα. Όχι απλά να πάρει μία πληροφορία ότι εδώ κάνουν το ωραίο κοκορέτσι ή εκεί είναι καλό το ξενοδοχείο. Αντίστοιχα, καλό φαγητό και καλό ξενοδοχείο έχει όλος ο κόσμος. Πρέπει να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε εμπειρίες. Μια πολύ καλή τέτοια εμπειρία δημιουργήσαμε με το Δήμο Νευροκοπίου, την οποία τη δείχνουμε μάλιστα εδώ πέρα στο περίπτερο. Γεια σας κύριε Δήμαρχε. Όπου εκεί πέρα, στο οχυρό Λύσε, το οποίο κανονικά είναι οχυρό, πας και βλέπεις τις εγκαταστάσεις του. Μπορείς και βλέπεις μέσω ενός ολογράμματος έναν από τους αγωνιστές του οχυρού, ο οποίος σε μία ανάπαυλα της μάχης κατεβαίνει κάποια σκαλιά, το βλέπεις ζωντανό μπροστά σου, ολόσωμο. Και ο οποίος εκείνη την ώρα σου λέει με έναν πολύ ανθρώπινο τρόπο το τι έχει νιώσει, δεν σου παραθέτει στοιχεία. Σε βάζει όμως να καταλάβεις πώς ένιωσε αυτός ο άνθρωπος που το 1941 δεν είχε δει στο χωριό του τίποτα άλλο από μουλάρια, δεν είχε δει αυτοκίνητο ποτέ, ξαφνικά να βλέπει τα πάντσερς να έρχονται κατά πάνω του και τα στούκας να το μοβαρδίζουν. Να μιλάει επίσης αυτός ο άνθρωπος για την οικογένειά του που άφησε πίσω. Και στο τέλος να οραματίζεται πώς θα είναι ένας κόσμος χωρίς πόλεμο. Αυτό είναι μια εμπειρία που προσφέρουμε εκεί πέρα. Τέτοιες εμπειρίες κάνουμε και σε άλλα έργα που προσφέρουμε, πολλές φορές κρύβοντας την τεχνολογία. Ο διοικητής του οχυρού, παραδείγματος χάρη, μας παίρνει τηλέφωνο και μας μιλάει από το τηλέφωνο, από μια τηλεφωνική συσκευή που είναι από δίπλα, σε ένα οχυρό, και μας δίνει μια αναφορά εκείνη την ώρα της κατάστασης της μάχης. Όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία μένουν στον επισκέπτη και είναι καινούργιες, καινοτόμες ιδέες που κάθε φορά εφαρμόζουμε. Μου φαίνεται λίγο αστείο να μιλάω για καινούργιες, γιατί κάνοντας μια προσωπική αναδρομή, αυτό το καινούργιο και αυτό το νέο στις νέες τεχνολογίες το βιώνω εδώ και 30 χρόνια. Αλλά είναι το καλό αυτό που έχει η τεχνολογική εξέλιξη στην πληροφορική, στις τηλεπικοινωνίες και στα οπτικοακουστικά μέσα, που μας προσφέρει εμάς τους δημιουργούς όλο καινούργια παιχνίδια για να παίξουμε και όλο καινούργιες δυνατότητες για να μπορούμε να φτιάχνουμε νέες, να υλοποιούμε νέες ιδέες που πραγματικά να έχουν αντίκτυπο, να έχουν αντίκρισμα. Στο κύριο Βουδέτης θα πω δύο σημεία. Το ένα είναι η λέξη περιηγητής που είπατε. Να θυμίσω ότι ο ελληνικός τουρισμός ξεκίνησε από τους περιηγητές. Και το δεύτερο είναι το κομμάτι της εμπειρίας, ότι πράγματι αυτό στο οποίο πηγαίνει ο παγκόσμιος τουρισμός, και το είδαμε και την προηγούμενη εβδομάδα στην World Travel Market στο Λονδίνο, είναι πραγματικά η εμπειρία. Καλό φαγητό, καλό ξενοδοχείο, καλό Α, καλό Β, καλό Γ, καλό σκαλί. Θα πρέπει να είσαι παντού μάλλον καλό. Αυτά όμως είναι τα στοιχεία τα οποία πραγματικά θα μας λιγότερους
Κύριε Πάτα, πώς μπορεί η τεχνητή νοημοσύνη, μια και λέγαμε τώρα για το AI και η ανάλυση δεδομένων να βοηθήσουν τις λογιστικές αρχές και τις επιχειρήσεις να κατανοήσουν καλύτερα τις ανάγκες των ταξιδιωτών, αλλά και να διαχειριστούν καλύτερα τις ροές. Αυτό που είπε ο Αντιδήμαρχος, αυτό που βλέπαμε στη Σαντορίνη, που στη Σαντορίνη δεν λύθηκε με τεχνητή νοημοσύνη, λύθηκε με ένα απλό Excel. Ένα απλό Excelάκι και όλα αυτά είναι το κρασιερόπλο. Μέχρι τώρα δεν υπήρχε Excelάκι, άρα ανακαλύφθηκε ξαφνικά φέτος. Και όλοι ξέρουμε γιατί δεν είχε ανακαλυφθεί πέρσι το Excel. Σας ακούμε. Συγκεκριμένα πέρσι ήμουνα στη Σαντορίνη με τη σύζυγό μου. Είχαμε πάει στη μία, πίναμε ένα πάρα πολύ ωραίο καφεδάκι σε ένα από τα χαρακτηριστικά σημεία που φαίνεται απέναντι ο τρούλος μιας εκκλησίας. Το πρώτο δεκάλεπτο ήταν υπέροχο. Από εκεί και πέρα είχαμε μια συνεχόμενη ροή ατόμων, τα οποία ερχόταν για λίγα δευτερόλεπτα να βγουν μια φωτογραφία και να φύγουν. Γιατί είχε πιάσει το κρουαζιερόπλοιο εκείνη την ώρα και όλους τους πηγαίνανε να πάνε στα πιο high σημεία, να μπορέσουν να κάνουν τουρισμό του Instagram. Αυτό ήταν πάρα πολύ κακό. Αυτό ελπίζω να μπορεί να έχει βελτιωθεί. Από εκεί και πέρα, χρησιμοποιώντας την τεχνητή νοημοσύνη, που είναι ένα υπέροχο εργαλείο που έχουμε τώρα στα χέρια μας, βασική προϋπόθεση να είναι ο βοηθός μας. Να είμαστε πιο έξυπνοι από αυτό. Γιατί αν αυτό είναι πιο έξυπνο από εμάς, θα πέσουμε σε χοντράδες που θα μας στοιχήσουν πάρα πολύ. Οπότε πρέπει πάντοτε να το βάλουμε να κάνει τη βρωμοδουλειά, να κάνει το κομμάτι το οποίο θα ήταν δύσκολο να γίνει ή χρονοβόρο να γίνει, αλλά που εμείς στο τέλος θα μπορούμε να έχουμε την εποπτεία. Στην εφαρμογή την οποία λέγαμε για το Δήμο Νευροκοπίου, με τον ολογραφικό φαντάρο, το είχαμε κάνει στα ελληνικά, Έλληνας ο ηθοποιός που μίλησε, το κάναμε μετά σε αγγλικά και μιλώντας με τους πολύ καλούς φίλους και συνεργάτες εκεί πέρα, θέλοντας να κάνω εγώ ένα προσωπικό δώρο στο Δήμο για τη συνεργασία αυτή, τους ρωτάω τι άλλο group περιμένετε να έρθει, τι άλλη ομάδα επισκεπτών. Και μου ανέφεραν ότι για κάποιο περίεργο λόγο μου φάνηκε, θα περιμένουν 10 group Ολλανδών. Μέσα σε 4 μέρες ο ολογραφικός φαντάρος μιλούσε άψογα Ολλανδικά, όχι υπότιτλους, μιλούσε Ολλανδικά και με πολύ καλή προφορά και με πολύ σωστό lip syncing. Οπότε τα εργαλεία αυτά μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να μπορέσουμε να προσφέρουμε μία tailor-made, μία κομμένη και ραμμένη εμπειρία σε ό,τι αφορά το τι κοινό περιμένουμε να δούμε. Και μάλιστα όχι μονάχα στη γλώσσα. Θα μπορούσαμε κάλλιστα να ξέρουμε άλλα πράγματα για το γνωσιακό επίπεδο, το τι ξέρουν οι άνθρωποι αυτοί. Είχαμε κάνει ένα λάθος σε μια εφαρμογή στο παρελθόν. Από τα λάθη μαθαίνουμε, trial and error. Είχαμε κάνει μια εφαρμογή όπου 2 ήρωες του 21 μιλούσαν για την συνεισφορά των νησιών του Αργοσαρονικού στην Επανάσταση. Και είχαμε κάνει μια πάρα πολύ καλή μετάφραση του αρχικού κειμένου. Χωρίς όμως εκείνη την ώρα να έχουμε συνειδητοποιήσει ότι όταν λέμε σε έναν Έλληνα η Επανάσταση του 21, ξέρει γιατί μιλάμε. Σε έναν ξέρουν που θα το πούμε για την Revolution of 21, δεν ξέρει τίποτα. Οπότε, αν γνωρίζουμε περισσότερα στοιχεία, και εδώ μπορεί να βοηθήσει το AI, στο να μας δώσει λίγο ένα προφίλ, το τι γνωρίζει ο μέσος Ολλανδός που αναφέραμε πριν, για το συγκεκριμένο ιστορικό γεγονός, μπορούμε να αλλάξουμε τα κείμενα προκειμένου να το συμπεριλάβουμε. Και από εκεί και πέρα σε αυτό που είχε αναφερθεί πριν και η κυρία Ουδατζή, και το είχα στο νου μου αυτό να το πω και για τον δήμαρχο του Ηρακλείου, θα μπορούμε κάλλιστα να δημιουργήσουμε με AI το ψηφιακό καρδάσι ή το ψηφιακό κοπέλι, που θα είναι ο κολλητός μας, ο συνοδός μας, την οθόνη του κινητού, ο οποίος θα καταγράφει το πού είμαστε και θα μας δίνει εκείνη την ώρα οδηγίες. Να μην πρέπει εγώ να ξέρω από πριν ότι ο Τερκενλής έχει πολύ ωραία τσουρέκια, παραδείγματος χάριν, ή ο Ελενίδης πολύ ωραία τρίγωνα, αλλά περνώντας από εκεί παραδίπλα, να εμφανιστεί στην οθόνη η μορφή αυτή και να μου πει «Σε έχω κόψει ότι είσαι γλυκατζής, οπότε παίρνα και από εκεί μία βόλτα». Να νιώσεις κάτι τέτοιο για την πόλη. Ευχαριστούμε πολύ. Πάντως, χωρίς AI, εδώ και πολλές δεκαετίες, σε πολλούς προορισμούς στην Ευρώπη και αλλού, υπάρχουν τέτοιους. Ναι, απλά να έρχεται κατευθείαν εκείνη την ώρα, αναλύοντας το προφίλ σου και το τι έχεις κάνει μέχρι εκείνη τη στιγμή. Εγώ θα ήθελα να υπάρχει αυτό που είχα αναφέρει και πριν. Να μην έρχεται ο άλλος στη Θεσσαλονίκη, στη Χαλκιδική όλες είναι, στην Ελλάδα, οπουδήποτε, επειδή βρήκε πιο φτηνά εισιτήρια από τη Ryanair ή επειδή το booking του έδωσε 5 ευρώ φτηνότερα κάτι. Οι διακοπές μου για μένα είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της ζωής μου. Οπότε θέλω να πάω κάπου που θα το νιώσω.
που θα το χαρώ, που θα το αγαπήσω. Άρα εμείς δεν θέλουμε τουρίστες, θέλουμε περιηγητές, ακόμα περισσότερο θέλουμε εραστές αυτού που έχουμε να προσφέρουμε. Αν το καταφέρουμε αυτό, θα είναι υπέροχα.